Γεια σας traders! Πάμε να σας δείξω μια trading στρατηγική με δύο EMAs. Η πράσινη είναι 8 EMA, η κόκκινη είναι 14 EMA. Όταν η πράσινη είναι πάνω από την κόκκινη, κοιτάμε μόνο για buys, και όταν η κόκκινη θα είναι πάνω από την πράσινη, κοιτάμε μόνο short. Το entry μας θα το κοιτάμε σε key area levels και στο crossover σε lower time frames. Τώρα κοιτάω 30 λεπτό, οπότε το entry μου θα είναι στο 5 λεπτό. Και πάμε να κάνουμε ένα παράδειγμα. Έχουμε ένα zone στο συγκεκριμένο σημείο και περιμένουμε η τιμή να ξαναφτάσει. Εφόσον η τιμή έρχεται πάλι στο zone μας, μπορούμε να πάμε στο 5 λεπτό και να ψάξουμε το entry μας. 1, 2 και θα μπορούσε να ήταν 3, αλλά επειδή θα κάνουμε combine και price action, θα μπούμε στα bullish engulfing candlestick. Οπότε έχουμε ένα confluence, 2 confluence, 3 confluence. Έτοιμοι για το trade. Και ένα short παράδειγμα, έχουμε ένα zone από εδώ έως εδώ. Γιατί η τιμή όποτε έρχεται, τρώει rejection. Οπότε τι θα ψάξουμε εδώ? Το crossover μας σε lower time frame.